CT2 Division, Semi-Finals 25.4. Let's see the measures. Πάμε να μετρήσουμε. Ξεκινά εκεί στην αρχή. Από εδώ. Το δίνω. Wait. Δείξε μέχρι το 5, να φανεί καθαρά το 5. Κράτα εκεί με το δάχτυλό σου, βάλτε το εκεί στο 0. Όχι από αυτή την πλευρά, από την άλλη την κόκκινη. Έλα. Και τράβα το μέχρι κάτω. Ίσκιωσέ το. Τράβα λίγο πιο εκεί. Για στο λίγο θαμά. Πάμε. Ίσκιωσέ. Τράβα το καλά. Ωραία. Περίμενε εκεί. Είναι Και σωστό. φύγε λίγο να το δείξω μία όλο. Είναι σωστό. Είναι στο 1-10. Να το 1-10. Ναι, 1-10. Ωραία. Φαίνεται καλά στην κάμερα. Ναι. 1-10. Πάμε να μετρήσουμε το άλλο. Δείξτε όλο. Το έδειξα. Ωραία. Πάμε Για δώσε μια εκεί. Έλα, πάμε να κάνουμε πάλι το ίδιο στο τρίτο. Και Θωμά, μάζεψε λίγο το μέτρο για να κάνουμε το wall ball. Ναι. Το 1,80 το θέλουμε. 1,83. Αυτό κάτω. Εδώ. Έρχομαι. Ξεκινάει από το 0. Το μαύρο δείχνεις. Δείξω, γύρω το. Λοιπόν, το μαύρο δείχνω 0. Μέχρι το 37. Μέχρι το 37, κάτσε λίγο. Τέλεια. Και τώρα... 37 είναι 36. 37. Εδώ δείχνεις. Α, εκεί είναι 36. Πώς να το Το ανεβάσω. σηκώνω. Εκεί, για δες. Εκεί στο 0. Ξαναδείξτε το όλο. Ξαναδείξτε το όλο να ξέρεις. Έχεις το χέρι σου πάνω στο 0, αλλά εντάξει, ναι. 37. Ναι, και θέλουμε τον... 36. στο 37. Τουλάχιστον στο Ναι. εδώ κάτω. Ναι, 36 με 37 ήταν. Το μάθω το μέτρο. Πάμε εκεί. Κάνουμε 80. Κάτσε. Έλα, δείξτε σε πιστό κρατάω. Έλα, φτάνω. Λοιπόν, Ίσως εδώ κάτω. Πάλι λίγο το πόδι. Ωραία. 1,83. Κάτσε να το δείξω όλο, περίμενε. Ότι είναι έτσι και πάμε και μια κάτω. Λέω που θα δω το μπουζάκι. Φαίνεται καλά. Ναι. Ωραία. Μπαίνουμε. Ωραία. Περίμενε. Έλα το βάρος μπάλας. Α, πάμε, είναι σωστό. Να φανεί καλά. 14. 14 λίμπρες. Περίμενε, βγέστε μου λίγο από το πλάνο. Ντεμί. Εκεί φαίνεται. Το δίνω. Πάμε σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Φύγαμε. Ένα, ωραίο. Σαράντα.
1-4. Δέκα, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rest. Σε 10, 7, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Πάμε, πάμε, πάμε. Τριαντοχτώ. Μπράβο, 1 λεπτό, πάμε. Δέκα, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rest. Άφηνε μου λίγο πιο πίσω το αμαξίδιο όταν μπαίνει στα rings. Σε 10, 5, 3, 2, 1, πάμε! Μπράβο. Μπράβο ρε. Πάμε, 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 πάμε. 36, πάμε. Ένα. Μπράβο. 10, 7, 6, 5, 4, 3, δώσ' το, 2, 1. Σε 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε!
Μπράβο, ρε. Δύο. Μπράβο, μπράβο. Δώσ' το, δώσ' το! Ναι, 35, μπες. Ένα. Κρέμασε, μπράβο. Σε 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rest. Πολύ καλά πάει. Σε 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Ωραίος. Τριντεφτά. Πάμε. 1-2, πάμε. Αγκώνες. Τι να, το αμαξίδιο. Στο πρέστ. Τέλος. Στο 30. Το τελευταίο δεν φαινόταν καλά γιατί ήταν μπροστά το αμαξίδιο. Γιατί δεν σήκω στην κάμερα. 14. Τα χέρια μου φαινόντουσαν. Τα ίδια φαινόντουσαν. Τι έγινε να δείξει εκεί πέρα. Την απόσταση πάλι. Πού εδώ. Όχι, από την αρχή. Και εδώ είμαστε εδώ. Ωραία. Δώσου μου λίγο την κάμερα. Περίμενε.